The verb I descend. Κατεβαίνω. Κατεβαίνω. I descend. Κατεβαίνω. Κατεβαίνω. You descend, singular. Κατεβαίνεις. Κατεβαίνεις. He, she, or it descends. Κατεβαίνει. Κατεβαίνει. We descend. Κατεβαίνουμε. Κατεβαίνουμε. You descend, plural form. Κατεβαίνετε. Κατεβαίνετε. They descend. Κατεβαίνουν. Κατεβαίνουν. Κατεβαίνω with personal pronouns. I descend. Εγώ κατεβαίνω. Εγώ κατεβαίνω. You descend, singular. Εσύ κατεβαίνεις. Εσύ κατεβαίνεις. He, she, or it descends. Αυτός κατεβαίνει. Αυτός κατεβαίνει. Αυτή κατεβαίνει. Αυτή κατεβαίνει. Αυτό κατεβαίνει. Αυτό κατεβαίνει. We descend. Εμείς κατεβαίνουμε. Εμείς κατεβαίνουμε. You descend, plural form. Εσείς κατεβαίνετε. Εσείς κατεβαίνετε. They descend. Αυτοί κατεβαίνουν. Αυτοί κατεβαίνουν. Αυτές κατεβαίνουν. Αυτές κατεβαίνουν. Αυτά κατεβαίνουν. Αυτά κατεβαίνουν. Take an online course with us and start speaking, reading and writing in your very first 1-hour lesson.